Φιλαράκια μου αγαπημένα, γεια σας. Αυτό εδώ είναι ένα βίντεο για να σας πω καλή χρονιά. Μην πιστεύετε ότι θα αλλάξει τίποτα από τον νέο χρόνο, δηλαδή, εντάξει, τώρα μάλλον είστε πάνω από 17-18 χρονών. Έχει αλλάξει τίποτα τις τελευταίες 17 πρωτοχρονιές? Δείτε το, με το δικό σας χρόνο. Δεν είναι ανάγκη να αγχωνόμαστε. Ντε και καλά τώρα θα αλλάξουν όλα. Εύχομαι ωστόσο, γιατί εντάξει, η ευχή είναι, τσάπα είναι. Εύχομαι η χρονιά αυτή να μας πάει όλα πιο κοντά σε αυτό το που είμαστε. Δεν υπάρχουν vlog εδώ και πάρα πολύ καιρό. Γιατί βαρέθηκα να κάνω vlog. Οπότε σας έχω κρατήσει τα καλύτερα στιγμιότυπα. Βόλτες. Έχεις παρκάρει σαν μ***κα στη μέση του δρόμου. Σαν μ***κα. Πλατεία Αντιγονιδών. Πού πάμε? 1. Κονσέρβα. 2. Κονσέρβα. 3. Κονσέρβα. Άψε τα όλα, μη μείνει τίποτα. Μπορείς. Ταξίδια. Ρίχτω, Ηλία! Ρίχτω! Καλά, ανελέει τώρα Λίκη, δεν το συζητώ. Το έχεις κουρδίσει ποτέ? Ναι, απλά έχω καιρό. Να σου δώσω κάτι πιο εύχριστο. Αυτή την αεροπολακίτα, ας πούμε. Αυτούς τους μήνες έγιναν πολλά και τίποτα μαζί. Για την νέα χρονιά θέλω να πω να μην μετράμε τώρα πόσα πέρασαν, πόσα ήρθανε, κάνανε. Εντάξει, λίγο ο κάθε άνθρωπος νομίζω δεν έχει το δικό του τρόπο να μετράει το χρόνο. Αυτά. Να είστε καλά.